ένα ακόμα παιχνίδι να τελειώσουμε το όλοι σωστά, guys. Λίγο θέλουμε ακόμα και θα το τελειώσουμε. Κοίτα πόσο ωραίο. Θα το τελειώσουμε. Δεν βλέπετε, δεν νομίζετε. Πάμε 10.000 like για τη συνέχεια. Και θα το ξεκινήσουμε από την αρχή και θα το τελειώσουμε. Αλλά πρέπει να πάρει 10.000 like και subscribe για να το συνεχίσουμε. Σας κατέβω, κάντε το. Γιατί χάσαμε. Πρέπει να το συνεχίσουμε. Στο 1 λεπτό το κλείνουμε. Θέλετε να το τερματίσουμε? Ναι ή όχι? Πείτε στο 1, στο 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ξεκινάει. Όχι, τι έκανες? Τα μαλλιά σου πρόσεχε που τα βάζεις. Εγώ το αφήνω να παίζεις. Εγώ δεν έδειχνε η κάμερα. Ποια κάμερα ρε, το τάμπλετ? Ναι, κάμερα θέλει. Μην πατήσεις leave. Το χέρι σου είναι έτοιμο να πατήσει leave. Γιατί κουνάς την κάμερα? Έπεσες. Να το κλείσω. Στα 10 λεπτά να το κλείσω. Μόλις το περάσεις. Όχι, όποτε θες Το κλείσω. σε 10 λεπτά. Μέχρι όταν το περάσεις. Πόση ώρα γράφει? Πόση ώρα? 29 μήνες. Πώς έγινε αυτό? Σε 36 λεπτά. Γιατί leave? Γιατί τι κάνω?